λεμοναδάκια σας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ. Στην υγειά μας. Είσαι υγεία. Λοιπόν, καλό δρόμο να έχουμε, καλή τύχη και τι άλλο να ευχηθώ. Καλά κρασά. Έλα, μη μου αγχώνεσαι. Αντώνη, συγγνώμη, για να έχουμε καλό ερώτημα. Πού πάμε? Πάμε στο άγνωστο με βάρκα την ελπίδα. Πάμε να ανοίξουμε καινούριους ουρανούς. Ευτυχώς που πήρα μαζί μου τις πιστωτικές μου κάρτες. Δεν τις έχουμε ανάγκη τις πιστωτικές σου κάρτες. Καταλαβες. Ηρέμησε, χαλάρωσε, απόλαυσε αυτή την ηρεμία. Άκου το κύμα, Πού βρίσκομαι? Λίγο πιο έξω από το λουτράκι. Εγώ τώρα κανονικά έπρεπε να είμαι στο γραφείο, να παίρνω παραγγελίες, να στέλνω φαξ. Σήμερα λήγουν οι επιταγές. Για πρώτη φορά στη ζωή σου έκανες κάτι που γούσταρες. Αλήθεια, για πρώτη φορά, ναι. Και δεν έχεις να δώσεις λογαριασμό σε κανέναν. Απολύτως σε κανέναν, ναι. Έτσι, μπράβο. Το βράδυ θα πάρεις και ένα τηλέφωνο την Τωρίτα, θα της μιλήσω κι εγώ βέβαια. Και όλα τέλειωσαν. Λες να το έχουν συνδυάσει που εξαφανιστήκαμε και δύο σήμερα? Κοίταξε, ακόμα είναι πρωί και δεν νομίζω να το καταλάβαν, αλλά μέχρι το βράδυ. Έλα, είπαμε, δεν μας καίγεται καρφί. Σκασίλα μας, έτσι. Ευτυχώς που δεν μας πήρε χαμπάρι κανείς. Όχι ακριβώς κανείς. Τι εννοείς? Καθώς ετοιμαζόμουν για να φύγω, με έπιασε ο Μανώλης. Και τι του πες? Την αλήθεια, τι να του πω. Αυτό ήτανε, πάει, αυτό ήτανε. Όχι, εντάξει, μη στεναχωριέσαι. Ο Μανώλης δεν πρόκειται να ανοίξει το στόμα του. Κοίτα, αγάπη μου, τώρα από αυτό το σημείο βλέπεις όλο τον Κορινθιακό. Αυτό εκεί κάτω. Ναι, αυτό. Ναι, εκεί αυτό. Αυτό είναι το Αίγυο. Και ακριβώς απέναντι. Εκεί, Ναι, αυτή η άλλη άκρη, αυτό είναι το Γαλαξίδι. Καλά, είναι πραγματικά πανέμορφα. Και αυτή η ηρεμία. Τα έχεις ξεχάσει όλα αυτά. Εγκλωβισμένη μέσα στην Αθήνα έχεις γίνει και εσύ μια γυναίκα της πόλης. Από σήμερα όμως θα αλλάξεις. Ναι, από σήμερα θα γίνω μια γυναίκα του βουνού και του λόγκου. Α, κοίτα κάτι ωραία λουδάκια. Τι σ' αρέσουνε? Δεν πανέμορφα? Κάτσε μισό λεπτό λίγο. Πού πας? Δεν είπες ότι σ' αρέσουν? Όχι, δεν μ' αρέσουν, έτσι το είπα. Αντώνη, εγώ με τα αγριολούλουδα παθαίνω αλλεργία, βγάζω φλίκτενες. Αντώνη, πού πας, γύρνα πίσω. Αντώνη, πού πας? Αντώνη, γύρνα πίσω αμέσως. Αντώνη, αν δεν γυρίσεις αμέσως, τώρα μιλήσω, το λέω. Αντώνη, πράσινε. Αντώνη, σε παρακαλώ, γύρνα πίσω. Αντώνη, μην εκμεταλλεύεσαι το γεγονός ότι δεν ξέρω να οδηγώ μηχανή και δεν μπορώ να φύγω. Θα βγω στον δρόμο και θα κάνω το στόπ, Αντώνη. Αγάπη μου. Λοιπόν, όπως τα έχω υπολογίσει, κατά το βραδάκι θα είμαστε στο Μεσολόγγι. Στο Μεσολόγγι? Ναι, στο Μεσολόγγι βέβαια. Πού θα πάμε? Στη μάνα μου θα πάμε πρώτα. Άλλωστε έχεις να τη δεις από τα Χριστούγεννα. Αντώνη, δεν σκόθηκα και έβγα από το σπίτι μου επειδή πεθύμισε τη μάνα σου. Χριστίνα, είσαι πάρα πολύ άδικη. Θα χαρεί πολύ που θα μας δει. Δεν αμφιβάλλω. Κάνεις όμως πρώτα ένα τηλεφώνημα. Μάνα σου, φέρνω την ύφη. Ωραία. Εντάξει, το ξεχνάμε το Μεσολόγγι. Διαπαντός. Πάντως να ξέρεις ότι εσύ χάνεις, γιατί στο Μεσολόγγι αυτή την εποχή ανθίζουν οι κουτσουπιές. Όπου βέβαια είναι ένα θέαμα μοναδικό. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου αυτό το θέμα, διότι δεν ξέρω καν τι είναι οι κουτσουπιές. Οι κουτσουπιές είναι κάτι και σαν ούτε με ενδιαφέρει να μάθω τι είναι οι κουτσουπιές. Μάλιστα. Λοιπόν, να πάμε σε ένα μέρος, να βρω εγώ μια δουλειά, να βρούμε ένα σπίτι, τέλος πάντων να βολευτούμε ρε παιδί μου. Προς το παρόν εσύ είναι καλό λογαριασμό μου στην τράπεζα. Χριστίνα, δεν πρόκειται να δεχτώ να με θρέφεις. Αξίζει μονάχα ο άντρας ο από μόνος του φτιαγμένος.
Δεν μου λες. Έχεις μαζί σου το διαβατήριο? Πρέπει να το έχω στην τσάντα μου, γιατί ρωτάς? Κοίταξε, αν φτάσουμε Θεσσαλονίκη και τραβήξουμε βόρεια, θα βγούμε... Ντουγρού στη Βουλγαρία. Βουλγαρία. Τι να κάνουμε στη Βουλγαρία? Α, μην το λες, ρε. Μπορούμε να κάνουμε μαύρη αγορά. Που λες εγώ το καλσόν μου, εσύ το μπλουζίν σου. Τη βγάλουμε για κανένα διήμερο. Έλα στην υγεία μας. Ωραία περνάμε τελικά όλη μέρα. Συγκράμε τα ποτήρια και βγόμαστε στην υγεία μας. Χριστίνα, η ζωή είναι μικρή. Κοίτα ποιος μιλάει. Όπο τραγουδάρα. Τι ετοιμάζεσαι να κάνεις? Να χορέψουν μια ζεμπεκιά για πάρτι σου. Κάτσε κάτω, παιδάκι μου, γίνουμε ρεζίλ και εκτός ορίων πρωτευούσης. Τι λες καλέ, ίσα, ποιος μας ξέρει εδώ πέρα? Τώρα σε αυτό δεν έχεις άδικο. Για σένα! Αυτό είναι. Θα πάμε στην Κατερίνη. Τι να πάμε να κάνουμε στην Κατερίνη? Έχουν δύο κτηματίες στην Κατερίνη. Στρέμματα τα κεράσια. Εμείς που κολλάμε. Χριστίνα, είσαι να γίνουμε αγρότες. Αγρότες. Ναι. Την άνοιξη θα μαζεύουμε το κεράσι στην Κατερίνη. Το καλοκαίρι θα κατεβαίνουμε κάτω στην Κρήτη για το πεπόνι. Και έτσι θα κυλάει η ζωή μας. Η ζωή που πάντα ονειρευόμουν. Αλήθεια το λες, αγάπη μου? Μια απορία έχω μόνο. Το χειμώνα, το τσαντήρι, πού θα το στείλουμε? Έλα ρε Χριστίνα, γιατί με ειρωνεύεσαι τώρα? Εγώ μιλάω πολύ σοβαρά. Τι μιλάς σοβαρά, βρε, μου λες σοβαρά? Ότι θα περάσω το υπόλοιπο της ζωής μαζεύοντας κεράσια, πεπόνια και καρπούζια? Μίλησα εγώ για καρπούζια. Επίσης, μπορούμε να πάμε στη Γερμανία, στο Βούπερταλ. Έχω ένα θείο που έχει ψισταριά. Ωραιότατη ιδέα. Εσύ στα καρδουμπάκια, εγώ στον νεροχύτη. Λοιπόν, τι λες? Ποιος θα μου το έλεγε ότι μετά από εργοστασιάρης θα γινόμουν λατζέρισα στο Βούπερταλ. Και τι άσχημα θα είναι? Η Χριστίνα Γκασταρμπάιτερ. Να πηγαίναμε υπηρέτες στην Αυστραλία. Επίσης, ανθρακορίχη στο Βέλγιο έχω ακούσει, είναι πολύ καλό. Για σκέψου το. Όχι, στην Γερμανία θα πάμε, τελείωσε. Και άμα δεν μας αρέσει, σκονόμαστε και φεύγουμε για Αμερική. Αστόρια. Έχεις και εκεί θείο? Όχι ρε παιδί μου, αλλά και δεν χρειάζεται, είναι τόσο πολλοί Έλληνες. Ολόκληρη παροικία. Κάπου θα βολευτούμε. Βέβαια, όλοι οι ομογένειοι μας περιμένουν στους δρόμους εντέρα με τα ρολόγια. Γιατί αργούνε, γιατί αργούνε. Μπαμπάκι, ξέρεις να μαζεύεις? Κάνε κανένα τσιγάρο μέχρι να ξεπιαστώ λίγο, Αχ, Πανάγια. Παναγιά μου. Νύχτος, Αχ, λοιπόν, αν είμαστε κατά τις 10 στην Πάτρα και βρούμε εισιτήρια για το πλοίο, Αντώνη. αύριο το βράδυ θα είμαστε πρίντεζοι. Αντώνη, να σου πω. Έλα, τι είναι? Θέλω να γυρίσω σπίτι μου. Τόσο ήτανε? Για πρώτη φορά καλά ήτανε. Μέχρι το διακοφτώ? Καμιά άλλη φορά. Ναι, ξέρω, θα φτάσουμε μέχρι το Αίγυο. Ωραία, Αντώνη, κατάλαβε με. Ρε κουτό, αφού ξέρεις τι νιώθω εγώ για σένα, εγώ αυτό που νιώθω για σένα δεν το έχω ξανανιώσει με άλλη γυναίκα. Αντώνη, σε παρακαλώ, με φέρνεις σε δύσκολη θέση. Δεν θέλω να συζητάμε για την Τωρίτα. Α, δεν μιλάω μόνο για την Τωρίτα. Αλλά για ποια? Έλα, βρε αγάπη μου, τώρα πριν από την Τωρίτα είχα κι άλλες σχέσεις. Ναι. Ήμουνα λίγο ζωηρούλης. Αχουτό. Τέλος πάντων, περασμένα, ξεχασμένα. Και δεν μου λες, όταν λες κι άλλες σχέσεις, ας πούμε, πόσες εννοείς? Έλα, βρε αγάπη μου τώρα. Έλα, μωρέ, στο περίπου. Έλα, τώρα τι την ανοίξαμε αυτή τη συζήτηση? Έτσι, για να περνάει η ώρα. Για να περνάει η ώρα μπορούμε να κάνουμε άλλα πράγματα. Αντώνη, με πόσες έχεις περάσει την ώρα σου? Λοιπόν, κάτσε να θυμηθώ. Πρώτη σχέση, ολοκληρωμένη δηλαδή, είχα στα 15. Στα 15? Άργησε, Εσύ στα 15 παιδί μου δεν βγεις βγει ακόμα από τα αυγό. Α, όχι, τότε ήταν αλλιώς τα πράγματα. Άκου στα 15. Λοιπόν, τώρα είμαι 26. Πες ότι είχα κατά μέσο όρο 3 σοβαρές σχέσεις το χρόνο. 33. Τσακάλι στα μαθηματικά. 33. Κάτσε τώρα αυτή. Τι σημαίνει, λίγες ή πολλές? Τίποτα δεν σημαίνει ούτε λίγες ούτε πολλές. Άντε, κοίτα τώρα. Χριστίνα. Γεια. Είδα τη Σόφη κάτω στην καντίνα και σκέφτηκα
ελεύθερο το πεδίο. Ναι. Τι γίνεται? Καλά, καλά. Ήθελα να σε ρωτήσω αν μπορείς να βρεθούμε σήμερα το βράδυ. Θα το κανονίσω. Συμβαίνει κάτι? Ναι, κάτι συμβαίνει. Θέλω να μιλήσουμε. Α, θες να μιλήσουμε. Αφού θες, εντάξει, να μιλήσουμε. Ωραία. Δεν μου λες κατά τις 10, εντάξει? Ναι, ναι, στις 10. Λοιπόν, στο μπαράκι μας, Ναι. Θα θέλατε μήπως κάτι άλλο? Όχι, όχι, ευχαριστούμε. Θα τελειώσουμε το κρασί μας. Ωραίο το μοσχαράκι, Έλειωνε. Αλλά δεν έφαγες με όρεξη. Πώς, δεν το έδειχνα για να μην με περάσουν για εξελιγωμένο. Μάλιστα. Λοιπόν, στην υγεία μας. Ναι, στην υγεία μας. Θα χρειαστούμε κι άλλο κρασί, σίγουρα. Γιατί? Γιατί? Για να μιλήσω πρέπει να μου λυθεί η γλώσσα. Α, πρέπει να είσαι τύφλα για να μου πεις αυτό που θες να μου πεις. Εντάξει, όχι τύφλα, αλλά ό,τι κολώνω, κολώνω. Πες το με δικά σου λόγια. Ναι. Ναι. Πρέπει να τα βάλω σε μια σειρά. Όπως όταν ήμουν μικρός και έγραφα εκθέσεις που είχαν αρχή, μέση, τέλος. Α, έχει και τέλος. Είναι ο επίλογος. Άντε, ρίξτε τώρα, εγώ είμαι έτοιμη. Ναι. Ναι. Λοιπόν, Ναι. Χριστίνα, Ναι. ξέρεις τι νιώθω για σένα. Ναι, ξέρω. Άσε τον πρόλογο τώρα, παίρνω στο κυρίως θέμα. Ναι. Περνάω. Ναι. Θέλω να παντρευτούμε. Δηλαδή, ούτε που το συζητάς για γάμο, Ο γάμος μας μάρανε, ρε Αντώνη. Εδώ δεν έχουμε τολμήσει ακόμα να τους πούμε για τη σχέση μας. Ωραία, να τολμήσουμε να τους το πούμε. Ναι, μωρέ, κι εγώ απορώ γιατί το έχουμε καθυστερήσει. Καλησπέρα. Καλώς το Μανώλη. Δεν θα κάτσω, κάτι να πάρω και έφυγα. Όχι, κάτσε ρε Μανώλη, θέλουμε τη γνώμη σου για κάτι. Τι έγινε, συμβαίνει τίποτα? Λοιπόν, εγώ και η Χριστίνα αποφασίσαμε ότι είναι καιρός να τελειώνει το παραμύθι. Δεν το αποφασίσαμε ακόμη. Θα αποκαλύψετε το... Ναι, αυτό. Λαμπρά. Λαμπρότατα. Δεν καταλαβαίνω πού είναι το πρόβλημα. Αυτό ακριβώς της λέω κι εγώ. Έχετε σκοπό να με εκνευρίσετε κι δυο. Θα τους μαζέψετε όλους μαζί και θα τους πείτε αγαπιόμαστε. Είναι τόσο απλό. Θέλετε να πάω να τους το πω εγώ? Πώς θα τους το πεις εσύ, ρε Μανώλη? Πολύ απλά. Κυρίες και κύριοι, τα παιδιά αγαπιούνται. Το παιδιά μου άρεσε. Γιατί δεν είμαστε παιδιά, Απλώς είμαστε λίγο παλιόπαιδα. Ναι, τα παλιόπαιδα τα τίθασα. Λοιπόν, την τωρίτα την αναλαμβάνω εγώ. Όχι, στο παιδί μου θα το πω εγώ. Στο Λουκά το φέρνω εγώ απ' έξω απ' έξω. Εγώ θα το πω του Λουκά, όχι. Για καθίστε, μισό λεπτό, θα τρελαθώ. Θα δώσουμε εξηγήσεις σε όλο τον κόσμο. Στο περιβάλλον μας. Ωραία, τότε να το πούμε και στην Τιτίκα. Να μην μάθει η γάτα για τη σχέση μας. Έννοια σου και η γάτια τα έχει μυριστεί όλα. Περιστάνει την αν ήξερε. Είναι τρελή η γυναίκα, δεν μπορώ να συνεννοηθώ. Βρήσε με κιόλας. Ελάτε τώρα, ηρεμήστε. Το θέμα είναι να τους το φέρουμε με τρόπο. Να μην τους το πούμε απότομα. Σωστά, να βγάλουμε πρώτα ένα μπελετάκι, ένα χορευτικό έτσι να γενικεύει και μετά στη λαϊκή ώρα να βγει το ντουέτο. Πάνος Γαβαλάς, Ρία Κούρτη. Χριστίνα, γιατί ηρωνεύεσαι τώρα? Τι να κάνω, μωρέ, που να δέσω μια πέτρα στο λαιμό μου να πάω να φουντάρω στο φάληρο. Εγώ είμαι σίγουρος ότι η Ντορίτα θα το δεχτεί πολύ ψύχρεμα. Βέβαια, διότι σιγά και το συγκλονιστικό που έχουμε να τη πούμε. Η μαμά το έχει με τον πρώην φίλο σου. Άκουμε που σου λέω, την ξέρω την Ντορίτα. Και η Ασπασία μωρέ τι θα κάνει, Θα φωνάξει, θα λιποθυμήσει, θα συνέλθει. Και ο Λουκάς είναι άνθρωπος με κατανόηση. Ο Λουκάς είναι το πρόβλημα. Η γιαγιά, ποιος το λέει? Τη Λόλα από τη φωτιά ποιος θα τη βγάλει? Εγώ πάντως κολώνω. Εμένα δεν με παίρνει. Εγώ ούτε που να το διανοηθώ, οπότε κάρβουνο η Λόλα. Πρέπει να βρεθεί κάποιος θαραλέος. Τι θαραλέος, κομμάντο στο Βιετνάμ πρέπει να έχει κάνει. Έτσι, να της το πει και όποιον πάρει ο χάρος. Το κακό είναι ότι ξέρουμε ποια θα πάρει ο χάρος. Καλώς τον άμμο. Τι κάνεις, Αντώνη? Καλά είμαι. Προς το παρόν. Έλα, κάτσουμε. Λέγαμε ότι δεν θα έρθεις τελικά. Όταν λέω κάτι εγώ, το εννοώ. Όχι. Λέγαμε μήπως έρθεις αύριο, γιατί και αύριο μέρα είναι, κατάλαβες. Στη βράση κολλάει το σίδερο. Ναι, εγώ θα πεταχτώ μισό λεπτό πάνω. Επιστρέφω αμέσως, δεν είναι, δεν θα... Καλά, εντάξει. Ναι. Θα φύγεις? Ναι, λέω να πεταχτώ λίγο έξω.
Άφησε τα πράγματά σου κοντά στην πόρτα. Ναι, αλλά δεν ξέρω από πού θα πεταχτώ. Από την πόρτα θα πεταχτώ, από τη βεράντα θα πεταχτώ. Λοιπόν, Αντώνη, τι σημαίνει αυτή η μυστηριώδη συγκέντρωση? Κάτι έχεις να μας πεις, Ναι. Λοιπόν, εγώ, όπως το ξέρετε βέβαια, σας νιώθω σαν οικογένειά μου, έτσι. Και εμείς σε θεωρούμε σαν μέλος της οικογένειας. Η αγαπημένη οικογένεια αυτού μας να μην μας ματιάξει. Σταμάτα, βρε μάμα, λέγε Αντώνη. Λοιπόν, ακούστε. Δεν ακούω τίποτα. Αφού δεν μιλάει. Τι είναι, βρε Αντώνη, λέγε. Κοιτάξτε. Να κοιτάξουμε να ακούσουμε. Θα κοιτάξουμε και θα ακούσουμε. Είναι οπτικοακουστική μέθοδος. Πάψτε πια. Όταν ήρθαμε με την Ντορίτα από την Ιταλία, εγώ ήρθα σαν φίλος της Ντορίτας. Ναι, έτσι σε γνωρίσαμε. Ερχόμενος όμως εδώ, με περίμενε μια μεγάλη έκπληξη. Κατάλαβα. Τι κατάλαβες? Βρήκε στην Αθήνα αλλαγμένη. Τι είχε αλλάξει, καλέ? Πώς, τόσα έργα είχαν γίνει. Το Άκα στην Καλογρέζα, η γέφυρα στην Πετρουράλη. Πώς, εγώ δεν είμαι Πασόκ, αλλά το σωστό το λέω. Όχι, δεν με καταλάβατε. Δεν ήταν η Αθήνα που με εξέπληξε. Αλλά ποιος? Η έκπληξη αυτή στην οποία έχω προαναφερθεί με περίμενε εδώ. Δηλαδή, όταν λέω εδώ, εννοώ εδώ, μέσα στο σπίτι. Εγώ έχω ξεμείνει από τσιγάρα πάνω να πάρω. Κάτσε καλά να ακούσεις. Δεν πειράζει, μου το λέτε όταν θα έρθω, αν ξανάρθω ποτέ. Κάτσε, βρε μάμα, δεν έχεις περιέργεια να ακούσεις. Όχι, όχι, καμία απολύτως περιέργεια. Τέλος πάντων, για συνέχισε, βρε Αντώνη, να δούμε πού θα το πας. Ναι. Όταν ήρθα και με υποδεχτήκατε, εγώ έπεσα από τα σύννεφα. Γιατί? Δεν σε υποδεχτήκαμε όπως έπρεπε. Δεν σε περιποιηθήκαμε. Γιουβέτσι είχα φτιάξει, σαν τώρα το θυμάμαι. Τι περίμενες, καλέ, και σε στρώσουμε το κόκκινο χαλί. Μίλα και εσύ, βρε Χριστίνα, σε προσβάλλει σαν Νικοδέσποινα. Με προσβάλλεις, βρε Γαϊδούρη, και δεν το έχω καταλάβει. Όχι, πάλι δεν με καταλάβατε. Η Ντορίτα μου είχε πει ποια είναι η οικογένειά της. Αλλά εγώ με το που μπαίνω μέσα, αντικρίζω μπροστά μου. Φτού γαμώτο το καλύτερο. Πώς να είναι τώρα? Άνοιξε να δούμε. Βρε καλώς το να... Καλησπέρα. Έλα, πέρασε. Μανώλη, πώς από εδώ? Διακόπτω κάτι? Ξέρεις τι διακόπτης. Τι συμβαίνει, Μανώλη? Πρέπει να σας πω κάτι. Άστο, Μανώλη, θα το πει ο Αντώνης, άστο σε παρακαλώ. Ρε Μανώλη, τι ανακατεύεσαι τώρα. Συγγνώμη, όλοι το ίδιο έχετε να μας πείτε. Ναι. Όχι. Α, αρχίζω και κρευρίζομαι. Βρε παιδιά, πείτε ό,τι να πείτε, να πάει στο διάλο. Αντώνη, πριν από λίγο πήρε τηλέφωνο η μάνα σου. Τι έγινε, έπαθε τίποτα? Μάλλον εσύ θα πάθεις. Πήγε στο Μεσολόγγι το χαρτί για την κατάταξή σου. Τι? Σε μια εβδομάδα παρουσιάζεσαι στην Κόρινθο. Έκτο σύνταγμα πεζικού. Γιατί δεν μιλάς? Τι να πω? Κοίτα βρε αγάπη μου. Αυτό που πρέπει να κάνουμε τώρα είναι να διατηρήσουμε την ψυχραιμία μας. Να τη διατηρήσουμε, γιατί να μην τη διατηρήσουμε? Δεν πάω και στον πόλεμο. Όχι βέβαια, τι ιδέες είναι αυτές? Κοίτα, Χριστίνα, εγώ έχω πάρει μαζί μου μια φωτογραφία σου. Ελπίζω να μην τη δείξεις δεξιά και αριστερά. Όχι, απλώς ήθελα να έχω κάτι δικό σου μαζί μου τώρα που θα είμαι μόνος μου. Σου είχα γράψει και ένα γράμμα. Πού είναι το? Άστο, δεν λέει τίποτα. Θα μου γράψει εκεί? Πού μωρή, στην Κόρινθο? Χριστίνα, θα μου λείψεις. Άντε καλέ, μέχρι να το καταλάβεις θα με δεις, θα επισκεφτείτε. Πρέπει να κατεβώ. Ναι, πήγαινε, εγώ θα κάτσω λίγο να συμμαζέψω. Κοίτα τώρα, μην κάθεσαι εδώ πέρα μόνος σου και κλαις. Για ποιο πράγμα να κλαίω? Εντάξει, δεν υπάρχει λόγος για μελοδραματισμούς. Όχι βέβαια, μετανάστης πας. Αυτό ακριβώς. Λοιπόν, πάω εγώ, Στο καλό. Και όπως είπαμε, ψυχραιμία. Με βλέπεις ταραγμένη? Γεια. Καλό ταξίδι.
Ψυχραιμία, Χριστίνα. Ψυχραιμία. Α, να, αυτός είναι ο Αντώνης ο Καλούδης. Παναγιά μου, είναι σφαντάρος! Πάμε να μου δείξεις το καψιμί. Έλα καλά. Άλλαξες. Το μαλλί, Αδυνάτησες. Όχι, ίσα-ίσα, έχω πάρει και 2 κιλά. Δεν άφησες τελικά μουστάκι. Μουστάκι, όχι, γιατί να αφήσω μουστάκι. Η Ασπασία έλεγε μήπως τελικά σε βάρουνε για τσολιά. Ναι, πέρασα από την επιτροπή, αλλά με κόψανε. Συγγνώμη που δεν σε πήρα κανένα τηλέφωνο, αλλά... Τι λες τώρα, μες δεν καταλαβαίνω. Στο σπίτι όλοι καλά. Καλά, Εσύ καλά είσαι? καλά. Πόσο μπορώ να είμαι καλά χωρίς εσένα. Ο Αφαμίτης έχει πάει για τσιγάρο, έλα, πάμε. Έλα. Αγάπη μου! Αντώνη, τι θες εδώ? Το σκάσα. Λιποτάκασα για πάρτι σου. Αντώνη, έχεις τρελαθεί, θα περάσει το στρατοδικείο. Εδώ υπάρχει ένας έρωτας μεγάλος και εσύ κολλάς σε κάτι πράγματα τόσο απλά. Απλό πράγμα το στρατοδικείο. Δεν αξίζει μια λιποταξία. Έτερον εκάτερον. Αυτή τη στιγμή κινδυνεύεις, φύγε, Αντώνη. Με νοιάζει, ας με πιάσουν. Ας με οδηγήσουν στο εκτελεστικό απόσπασμα. Χριστίνα! Παρακαλώ. Έλα, αγάπη μου, λίγο ησυχία, ρε. Έλα, μ' ακούς? Μπορείς να μιλήσεις? Λοιπόν, άκου. Έρχομαι με 10ημερη άδεια. Θα σου εξηγήσω από κοντά, λοιπόν. Κανόνισε πού θα πάμε, έτσι. Ναι, εντάξει, να προσέχεις, Ναι, πάρε με όποτε μπορείς, έλα, γεια. Κέρκυρα, γουστάρω. Καλά, δεν έχω πάει ποτέ. Μη χαίρεσαι. Ακόμη δεν ξέρω αν θα τα καταφέρω. Τα δυο μας στην Κέρκυρα. Τα 3 μας. Πώς είπατε? Θα αρθικισάσαι μαζί μας για κάλυψη. Αμάρε, γαμώτο. Ρούμπι δεν μπορούμε να κάνουμε χωρίς αυτήν. Ένα σαφδέλα έχει κολλήσει απάνω μας. Δεν είσαι αχάριστος, Αντώνη. Χάρη στη Σάσα έχουμε καταφέρει πολλά. Εντάξει, δεν λέω, αλλά τι θα παριστάνουμε οι 3 μας στην Κέρκυρα? Καλά, η Σάσα είναι πάρα πολύ διακριτική. Ούτε που θα την καταλάβουμε την παρουσία της. Exciting and new. Τι όμορφο που είναι το ταξίδι τη νύχτα, Μαζί σου παντού είναι όμορφα. Δεν πας να ξαφνώσεις. Όχι. Αλλά μείνω ξύπνιος όλη νύχτα. Όλη νύχτα. Όλη νύχτα, μέχρι να ξημερώσει, μέχρι να φτάσουμε στην Κέρκυρα. Πότε πέρασε η μέρα ούτε που το κατάλαβα. Είδες τι ωραία που περνάμε μοναχούλια μας. Αυτό δεν έχεις άδικο. Δεν πήρε ένα τηλέφωνο το Μανώλη. Έλα, αγάπη μου, τώρα, ας το που είμαστε τόσο όμορφοι οι δυο μας. Οι δυο μας στην Κέρκυρα. Ζούμε ένα όνειρο, αγάπη μου. Λοιπόν, είναι χτισμένη τον 16ο αιώνα και το κοδωνοστάσιό της είναι το ψηλότερο στην Κέρκυρα. Πάμε να προσκυνήσουμε. Έλα, πάμε. Τι έγινε? Φοβάμαι. Τι πράγμα? Με τόσες αμαρτίες που έχω κάνει, άμα μπω στην εκκλησία θα γκρεμιστεί. Ελά στις βλακίες. Συγχώρα, μάγια μου, Σπυρίδωνα.
το 1889 η Ελισάβετ αγοράζει το κτήμα και τη γύρω περιοχή και αρχίζει το κτίσιμο του Αχιλλείου. Ναι, αλλά δεν πρόλαβε να το χαρεί η κακομοίρα. Μετά από λίγα χρόνια τη δολοφονήσανε στη Γενέβη. Ξέρεις, αγάπη μου, σου μοιάζει. Η πριγκίπισσα, εσείς και εγώ, αυτές τέσσερις είμαστε. Κι όμως, κοίτα. Αντώνη μου, η μόνη ομοιότητα που έχουμε τη Μακαρίτσα είναι ότι και οι δυο δεινοπαθήσαμε από τις πεθερές μας. Εντάξει. Αυτή είχε πεθερά τη Σοφία της Αυστρίας. Κι εγώ έχω την Όλγα του παλιού ψυχικού, αυτό που το πας. Για άλλα να σου δείξω κάτι. Τι πράγμα. Σιγά βρε, Αντώνη, μην τραβολογάς έτσι. Τι κάνεις, παιδί, μπροστά στους τουρίστες. Με εμπνέει ο χώρος. Αντώνη, δεν κάνεις, μας πρέπει όμερος. Και πότε γυρνάτε στην Αθήνα? Μεθαύριο. Συντομεύετε το. Αυτό έχω να σου πω, Ασπασία. Συντομεύετε το. Είναι πολύ άσχημα τα πράγματα, Κοίταξε, είμαι σε δύσκολη κατάσταση τώρα και δεν μπορώ να σου μιλήσω. Αλλά λίγα σου λέω, πολλά να καταλαβαίνεις. Ελήφθη over. Άιντε. Πάρα πολύ ωραία ήταν. Αφού στο είχα πει, είναι υπέροχο μοναστήρι αυτό. Άντε, πάμε τώρα. Πάμε λίγο από εδώ, μισό λεπτάκι. Τι κοιτάς. Τίποτα, τι κοιτάω, τη θέα. Προς τα δω είναι η θέα. Ναι, προς τα δω είναι η θέα και προς τα εκεί είναι η θέα. Όπου και να κοιτάξεις εδώ πέρα είναι ένα όνειρο. Δεν μου λες, είδες κανένα γνωστό. Όχι, πώς ήρθε αυτό το πράγμα, τι γνωστό να δω εγώ εδώ πέρα. Απλώς να μου φάνηκε ότι είδα τη στρατονομία και... Τη στρατονομία και τι φοβάσαι, εσύ είσαι κανονικά δίουχος. Ναι, αλλά θα αρχίσουν τις ερωτήσεις αυτοί. Γιατί ήρθε στην Κέρκυρα και με ποια ήρθε στην Κέρκυρα και... Ρωτάει τέτοια πράγματα η στρατονομία. Δεν το ξέρεις? Δεν με έχουν πιάσει ακόμα εμένα. Κυρίως αυτά ρωτάει. Αυτή, παιδί μου, τους αρέσει να έχουν τη μύτη τους παντού. Στήτη μου, κύριε. Πάμε, τώρα θα έχουν φύγει αυτοί. Τι ώρα φεύγει το πλοίο? Στις 12 πρέπει να έχουμε πει. Τελευταίο βράδυ απόψε. Τελευταίο. Από μεθαύριο, εγώ γυρίζω πίσω στο στρατόπεδο, εσύ πίσω στο εργοστάσιο. Έλα τώρα, μην μελαγχολήσουμε. Ωραία, δεν περάσαμε αυτές τις μέρες. Θέλω να περνάμε κάθε μέρα έτσι. Θα έρθουν καλύτερες μέρες. Το πιστεύεις αυτό? Στάσου, νύχτα στάσου, μια στιγμή. Καλέ! Τι εσύ! Αμά πλακώσα τα κομμάτια. Δεν κάθαρμα ούτε ένα τηλέφωνο να με πάρει. Έλα ρε Δωρήτα, πού να προλάβω, αφού έχω να φυλάω την πατρίδα, ρε! Μου λείψες πολύ, ρε. Η μαμά σου, Τι γίνεται? Καλώς ήρθες, Αντώνη. Καλώς σας βρήκα. Καλώς πολίτης. Καθίστε, νωρίς είναι ακόμα. Καλό υπόλοιπο, Αντώνη. Ευχαριστώ. Και εσύ ό,τι ποθείς. Κέρδη το εργοστάσιο, αυτό που θέλει η Χριστίνα. Αυτό ακριβώς, ναι. Πάντως κάτι άλλαξε πάνω σου, μάμα, τι λες κι εσύ. Εγώ τι να πω. Όχι, όπως ήμουν να είμαι, Ναι, αυτή την εντύπωση εγώ δεν ξέρω. Πόσο καιρό έχεις να το δεις? Εγώ, 2 μήνες, από τότε που παρουσιάστηκε, δεν είχα. Είδε και άδειο πονηρούλης και προτίμησε να πάει να την περάσει ολού. Όχι, μωρό, δεν είναι αυτό. Φαντάρος είναι. Έχει τις ανάγκες του. Ναι, αλλά να μην περάσει ούτε να μας δει. Τώρα σε αυτό έχει δίκιο, Ντορίτα. Τυπικά μπορούσες να περάσεις να μας δεις. Ναι, προτίμησε το παλικάρι να δει άλλες. Εμάς τις 2 ψαροκασέλες θα ερχόταν να δει. Άντε, να μας ζήσουν τα στρατά. Να μας ζήσουν. Να μας ζήσουν. Λοιπόν, για πες μου, πώς θα περνάς την καινούργια σου μονάδα. Πώς να τα περνάω. Καλά, εντάξει, έχει λίγο τρέξιμο βέβαια, αλλά με ξέρεις, δεν μασάω. Ο λοχαγός σου πώς είναι? Ο λοχαγός μου. Ο λοχαγός μου, πώς να είναι, σαν λοχαγός. Είναι άλλο. Κομματάκι. Σου φωνάζει. Εντάξει, μωρέ, φυσιολογικά πράγματα. Τον κακούρ. Και πώς τον λένε? Πισπυρίγκο. Άκου όνομα. Εσύ πώς θα πας? Πες του χαιρετίσματα ότι εμείς έχουμε κολλητό το διοικητή. Έλα, βρε, αγάπη μου, τώρα με τον Πισπυρίγκο θα ασχολούμαστε. Άμα σε πειράξει θα μου το πεις. Καλά. Θα λέγω ότι σ' να πάρει το διοικητή. Όχι, όχι, αγάπη μου, δεν χρειάζεται να ανακατέψουμε τον διοικητή. Δεν μας κάνει τώρα τι άλλο Πισπυρίγκος. Έλα, μωρό μου, χέστο να τον Πισπυρίγκο τώρα μισή ώρα γι' αυτό να μιλάμε. Πες μου τα δικά σου. Ένα τηλεφώνημα να κάνει Σάσα, θα πάρει φύσμα για λίμνο. Πού θα πάμε στην επέτειο? Ποια επέτειο? Δεν θυμάσαι τι επέτειο έχουμε την άλλη εβδομάδα? Για κάτσε να σκεφτώ. Επέτειο. Μήπως τη μέρες του Σκρά? Όχι, πέρασε. Α, τις μέρες του Πέτα. Αγάπη μου, που με δουλεύεις ψηλό γαζί. Πάμε μέσα. Έλα, καλά είμαστε κι εδώ. Γαμώτο, ποιος είναι τέτοια ώρα? Παρακαλώ. Ο ίδιος.
Διατάξτε, Λοχαγέ. Από Καλούδη, πρέπει να έρθεις επειγόντως στο στρατόπεδο. Σε πόση ώρα? Έπρεπε ήδη να ήσουν εδώ. Ναι. Έλα με πολιτικά. Θα ειδοποιήσω την πύλη. Ο Λοχαγός ήταν. Και τι σκατά είσαι, λέ. Με θέλει να πάω στο στρατόπεδο. Τέτοια ώρα γιατί? Δεν ξέρω. Πάντως είπε ότι πρέπει να πάω επειγόντως. Πώς έγινε τίποτα? Σαν τι δηλαδή? Ξέρω εγώ, καμία επιστράτευση. Έλα, σώπα μου, Για κοίτα από το παράθυρο μήπως έχουν κατέβει τίποτα τάγκ στους δρόμους. Και όχι, κάτι άλλο θα είναι. Πάντως ήταν ανήσυχοι. Ποια? Όλοι εκεί στο στρατόπεδο ήταν ανήσυχοι. Ακουγόταν κι άλλοι από μέσα. Δηλαδή πρέπει οπωσδήποτε να πας. Αγάπη μου, σοβαρολογείς, να παρακούσω διαταγή ανωτέρου. Σωστά, αυτός ο κανίβαλος είναι ικανός να σε περάσει το δικείο. Συγγνώμη, ωραία αγάπη. Έλα τώρα, εσύ τι φταίς, εσύ το καθήκον σου προς την πατρίδα κάνεις. Άντε, γεια. Άργησα. Όπως πάντα στην ώρα σου. Ολόκληρη παράσταση είσαι με τσασέ, το τι σκαρφιστήκαμε. Χριστίνα μου. Τι είναι? Αγάπη μου. Τι συμβαίνει? Μου ζήτησε ο Πισπυρίγκος να βγούμε. Επέμενε πάρα πολύ. Πάλι μες στα πόδια μου Πισπυρίγκος. Έλα, βρε αγάπη μου, αφού ξέρεις το κάνω για να έρθω λίγο με τα νερά του. Απόψε βρήκε. Όπου να ξέρει αυτός τι γιορτάζουμε εμείς απόψε. Τέλος πάντων, στο κάτω-κάτω είναι ανώτερό σου. Έλα, Χριστίνα, Χριστινάκι μου. Με συγχωρείς. Τα είπαμε αυτά, εσύ τι φταίς? Έλα, χρόνια μας πολλά. Αντώνη, απαιτώ να μάθω ποια ήταν εδώ χτες το βράδυ. Επιμένεις πολύ? Ο Πισπυρίγκος. Ο Πισπυρίγκος. Και γιατί τον έκρυψες από το Μανώλη? Γιατί ο Μανώλης με κοροϊδεύει. Όπως και όλοι μες στο στρατόπεδο με κοροϊδεύουνε και με φωνάζουνε τσάτσο και γλύφτη και βίσμα. Σώπα, αγάπη μου, ηρέμησε. Και στο σχολείο, επειδή με συμπαθούσε ο δάσκαλος, τα παιδιά με κοροϊδεύανε και με λέγανε γλυφτρώνει. Και όταν με βλέπανε στον δρόμο με κοροϊδεύανε πάλι και κάνε έτσι. Σώπα, αγάπη μου, σώπα, έχεις παιδικά τραύματα, σώπα. Έλα, πόσες φορές πρέπει να σου ζητήσω συγγνώμη? Μα ήταν δυνατόν ποτέ να ζηλέψω εγώ την Πισπυρίγκου? Τι να τη ζηλέψω, τα γαλόνια της λεβεντιά της? Εντάξει, ήταν λάθος μου, το ξέρω. Για να με βούκινος όλο το στρατόπεδο. Όχι, εντάξει, τα παιδιά δεν κατάλαβαν τίποτα. Απλώς παρακολουθούσαν τρεις τρελές να κοιτάνε μια την άλλη με ανοιχτό το στόμα. Τα βάζω κι εγώ όπως. Τους είπα ότι γνωριζόσαστε από παλιά, από την κατασκήνωση. Τέλος πάντων, ξεκουμπίστηκε αυτή. Ναι, έφυγε σήμερα το πρωί. Πήγε στην Κομοτηνή να ψάξει για σπίτι. Πώς χαιρετηθήκατε, φιληθήκατε? Έλα, βρε αγάπη μου. Από Δευτέρα έρχεται ο καινούριος Λοχαγός. Σταυρόπουλος. Σταυρόπουλος ή Σταυροπούλου? Άντε πάλι. Καλά, εγώ θα περάσω την τρίτη μια βόλτα από το στρατόπεδο έτσι, για να δω τι κάνουν τα παιδιά. Να περάσεις, να γνωρίσεις και τον κύριο Σταυρόπουλο. Όχι μόνο θα τον γνωρίσω, αυτή τη φορά θα τον γδίσω κιόλας για να βεβαιωθώ. Ώστε έτσι η Ντορίτα, Ναι, από εδώ το έφερνα, από εκεί το πήγαινε όλο, κάτι πήγαινε να πει, τελικά δεν το είπε. Λες να κατάλαβε τίποτα για μας? Αποκλείεται, λες να κατάλαβε για μας και να μου το φυλάει για έκπληξη? Πάντως πρέπει να το πάρεις απόφαση ότι δεν μπορούμε να το κρύβουμε πια. Όχι, Αντώνη, όσο μπορούμε να το κρύψουμε, να το κρύψουμε. Ναι, μέχρι να βρεθεί κάποιος και να το σφυρίξει. Ας πούμε στην Ντορίτα. Ποιος θα το σφυρίξει την Ντορίτα? Δεν ξέρω. Λέω. Αυτό ούτε για αστείο να μην το λες. Βρε αγάπη μου, γιατί δεν της το λέμε εμείς να τελειώνουμε? Όχι, δεν έχει έρθει ακόμα η κατάλληλη ώρα. Δεν καταλαβαίνω τι περιμένουμε. Να οριμάσει κάπως. Άιντε, κι άμα οριμάσει αυτή μετά από 30 χρόνια, ας πούμε, τι κάνουμε? Ξέρει όλα. Τι έγινε? Αυτό ήταν, τα έχει καταλάβει όλα. Από πού το συμπεραίνεις αυτό? Τις ζήτησε αυτές να βγούμε. Μόνο το ύφος της να βλέπεις, τα πάγωνες. Πώς ήτανε δηλαδή? Ήταν ένα ύφος, ντρέπομαι μωρή που σε έχω μάνα. Έλα ρε Χριστίνα. Ναι, Αντώνη μου, ένα χαμόγελο ηρωνικό, ένα βλέμμα γεμάτο σαρκασμό, το φρύδι έτσι σηκωμένο με υπεροψία. Η Ντορίτα όλα αυτά. Δεν την ξέρεις εσύ όταν παίρνει το ύφος της νηφίτσας. Όταν δεν της είπα να την πάμε σε ένα μπαράκι που ξέρω, κάγχασε υποτιμητικά και μου είπε εσύ, δηλαδή η Τσούλα, θα πάει σε μένα, δηλαδή το θύμα, σε μπαράκι. Και τώρα τι σκοπεύεις να κάνεις, θα το αναβάλεις το ραντεβού? Πώς θα το αναβάλω, μπορώ, τώρα που μπήκα στο χώρο θα χορέψω. Δεν μου λες, Χριστίνα, θες να έρθω κι εγώ μαζί? Όχι, όχι, μόνη μου θα το τραβήξω το κουμπί. Εντάξει, πάντως εγώ σου πρότεινα. Ναι, το πάω τώρα γιατί έχω ήδη αργήσει. Πώς νιώθεις? Μου έχουν κοπεί τα ύπατα. Πήρες λίγο κουράγιο? Ναι, πήρα λίγο. Να σου πω, μου δίνεις λίγο ακόμα για το δρόμο? Έλα, γερά με τσαμπουκά, έτσι. Ναι. Γερά.
Τι έχεις απόψε? Τίποτα, είμαι λίγο κουρασμένη. Μπορώ να κάνω κάτι να σου φτιάξω τη διάθεση? Εσύ ό,τι ήταν να κάνεις μπορεί ήδη να το έχεις κάνει. Θες να σου τραγουδήσω κάτι? Ναι. Το κάποια μάνα να στενάζει. Πώς σου ήρθε αυτό? Δεν μου λες. Έχεις δει την Τωρίτα τώρα τελευταία? Ναι, είχε περάσει από το στρατόπεδο. Α, μέχρι το στρατόπεδο έφτασε η χάρη της. Γιατί κακό είναι? Αντώνη, στο στρατόπεδο είσαι για να υπηρετείς την πατρίδα, όχι για να δέχεις επισκέψεις. Υπερβολική σε βρίσκω. Τι το κάναμε το στρατόπεδο, πάτε σκυλιολέστε? Δεν μπήκε σκύλος, η Ντορίτα μπήκε. Και πότε ήταν που ήρθε? Είναι λίγος καιρός. Πόσο δηλαδή, 2-2,5 μήνες? Μπα, όχι, λιγότερο. Λιγότερο. Στο διάολο. Και τι έκανε που ήρθε? Τίποτα. 10 λεπτά έκατσε. 10 λεπτά αρκούν για να σου αλλάξουν τη ζωή. Συμφωνώ. Ας συμφωνείς κιόλας. Χριστίνα, μπορείς να μου πεις τι έχεις? Εγγόνι. Τι? Σε μια πορεία διαμαρτυρίες για τις πυρηνικές δοκιμές. Κρατάγαν το ίδιο πανό. Μάλιστα. Αντί να διαμαρτυρηθούν για τα πυρηνικά, κάθονται και κάνουν καμάκι, κατάλαβες? Εσύ γιατί σκάς? Όχι, λέω. Γι' αυτό δεν πρόκειται ποτέ να δούμε μια άσπρη μέρα ως ανθρωπότητα. Θα μου τον φέρει αύριο η Ντορίτα, να το γνωρίσω. Χριστίνα, πρόσεχε. Τι εννοείς? Ξέρω εγώ, εσύ με τους υποψήφιους γαμπρούς σου. Αντωνέ, άντε μου στο διάολο. Εγώ είμαι ζηλιάρης άντρας. Μετρημένες οι κουβέντες σου μαζί του. Άσα μου κι εγώ μια αγωνία που δεν περιγράφεται. Γιατί? Για το τι μου επιφυλάσσει η μοίρα. Πάντως σε μένα δεν μου γεμίζει το μάτι. Ποιος? Ο γαμπρός. Αντωνάκη, θα σου το πω όσο πιο ευγενικά γίνεται. Εσένα ποιος ερώτησε? Τι, δεν έχω εγώ άποψη. Ως τι? Ως πεθερός. Δεν το πιστεύω αυτό που ζω. Τι, όπου και όπου θα τη δώσουμε την Ντορίτα μας. Μήπως σκοπεύεις να την πρικήσεις κιόλας? Το κάτι της μου θα το φροντίσω. Δεν θα τη στείλουμε ξεβράκωτη. Τυχερός ο Χαρούλης, έπεσε σε πεθερό κουβαρντά. Πάντως παρόλα αυτά παραμένω επιφυλακτικός. Καλά, όταν σου ζητήσει την ευχή σου, μην τη τη δώσεις. Τι έγινε, πού πας? Πάω σπίτι, θα έρθει ο Χαρούλης σήμερα να τον δει η γιαγιά. Τον καημένο, τον περιμένει ιερά εξέταση. Δεν ξέρω πώς θα τον αντιμετωπίσει. Θέλω να βάλει το χέρι του. Πού θα γίνει ο γάμος? Στον Άγιο Δημήτριο, στη γειτονιά μας. Και όσο λιγότερο το πάρουν χαμπάρι, τόσο καλύτερα. Λοιπόν, άντε να μαζί σου. Αμέν, αμέν. Και στα δικά μας. Άσε με. Τι έγινε τώρα? Αντώνη, τα πράγματα δεν είναι όπως ήταν. Δηλαδή? Τώρα με μία μέλουσα γιαγιά. Και τι έγινε? Έχεις δει πολλές μέλουσες γιαγιάδες να τραβολογούνται με νεαρούς? Και τι σκοπεύεις να κάνεις από εδώ και πέρα? Θα αντιποκριθώ στο ρόλο μου. Θα φτιάχνω μαρμελάδες, γλυκά του κουταλιού, θα μάθω να πλέκω. Και τις Κυριακές θα με γυρεύω να έρχονται να τρώμε όλοι μαζί. Έτσι είναι μια σωστή γιαγιά. Έτσι είναι η γιαγιά Ντακ. Θα έρθει μια μέρα που θα λογοδοτήσω στο εγγόνι μου. Θα έρθει μια μέρα και θα με ρωτήσει. Γιατί γιαγιά? Σταμάτα! Γιατί γιαγιά τα έχεις με τον Αντώνη? Με τη ζήσω αυτή τη στιγμή, Παναγία μου. Χριστίνα, τα έχεις παίξει. Μάλιστα. Καλά, ήθελα να ήξερα πώς τον αντέχεις. Τι να κάνω, να τον διώξω? Πάντως εδώ που τα λέμε μέσα στη βλακία του έχει και την πλάκα του. Άσε με μωρέ, το πυροβολημένο. Και είναι και γαλαντά μας. Δεν μπορώ να πω. Όποτε έρχεται στο εργοστάσιο κερνάει όλους τους εργάτες εκ μέρους μου. Αν χαθεί ο κοπρίτης. Δεν μου λες. Μήπως καταβάζεις το ζηλεύεις? Ας ορολογίες. Τι να ζηλέψω από αυτό? Το μυαλό του, το μπόι του ή τη γοητεία του? Αν να του ζηλεύω για κάτι, είναι ότι αυτός κατάφερε να φτιάξει τη ζωή του όπως γούσταρε. Ενώ εγώ... Κοίταξε, αγάπη μου, όσον αφορά αυτό το θέμα, το οποίο επανειλημμένως το έχουμε συζητήσει, το έχουμε δει από εδώ, το έχουμε δει από εκεί, το έχουμε δει σφαιρικά, το έχουμε θέσει επιτάπητος, διότι δεν είναι κάτι το απλό, Αντώνη μου. Εγώ έχω έρθει στη θέση σου, εσύ ξέρεις τη δική μου τη θέση για να το δεις το πράγμα πώς είναι. Θέλω να πω όσον αφορά όλα αυτά που έχουμε περάσει. Αγάπη μου, θέλω να δείξεις ψυχραιμία. Δεν κάνω και τίποτα άλλο, βρε Αντώνη, τόσο καιρό ψυχραιμία δείχνω. Πώς ψυχραιμία να δείξω πια? Όχι, δεν εννοώ γενικότερα. Αυτή τη στιγμή ακριβώς θέλω να βάλεις τα δυνατά σου. Γιατί τι συμβαίνει? Όχι. Μη γυρνάς, μην κινείσαι. Έχω κάτι πάνω μου? Όχι. Απλώς μόλις τώρα μπήκε μέσα στον μπάρο Χάρης και δεν εννοώ τον Χάρη Κατσιμίχα. Τι κάνεις εκεί? Λοιπόν, θυμάμαι σιγά. Κάτσε, περίμενε, μπορεί και να μην μας δει. Μας είδε... Έρχεται κατά εδώ? Όχι, προς το παρόν. Τι κάνει τώρα? Κρατιόμαστε. Φεύγει.
Άντε στα τσακίδια. Έφυγε να κουνηθώ. Ελεύθερα. Τι κάνουμε τώρα? Εντάξει, μην πανικοβάλλεσαι. Μπορεί και να μην σε κατάλαβε, την πλάτη σου είδε. Οπότε άμα την ξαναδεί θα την αναγνωρίσει. Δεν πιστεύω. Μου τι να κάνω, πώς θα ανατέξω πια η κακομοίρα. Δεν μου λες. Τι έχεις να αρχίσει να μου λες πριν έρθει αυτός. Άστα τώρα, Αντώνη μου, έχουμε άλλες φουρτούνες τώρα, άστα. Την εκκλησία θα την πληρώσω πριν ή μετά. Την ημέρα του γάμου, αλλά μη στεναχωριέσαι, θα τα ξαναπούμε αυτά. Λοιπόν, εγώ φεύγω γιατί έχω ραντεβού με το Χάρη. Ναι, και εγώ θα φύγω σε λίγο. Περιμένω να χαιρετήσω τη γιαγιά, Άντε, τσάου, κουμπάρε. Τσάου. Εδώ είσαι εσύ. Νόμιζα θα έχεις φύγει με την κουμπάρα σου. Όχι, της είπα ότι περιμένω να χαιρετήσω τη γιαγιά. Γιαγιά, με αποκαλείτε μεταξύ σας. Δεν εννοούσα εσένα, εννοούσα την άλλη γιαγιά. Σωστά, γίναμε και πολλές τώρα. Τι ύφος είναι αυτό? Άσε με σε παρακαλώ. Τι έγινε, άλλαξε τίποτα, τι συμβαίνει? Σιγά, παιδί μου, θα μου κάνεις μελανιά. Δεν είμαι τίποτα πια για σένα. Πώς δεν είσαι? Είσαι ο κουμπάρος του κόσμου και θα σε σεβαστώ όπως σου αξίζει. Δεν θέλω να με σεβαστείς, να μ' αγαπάς θέλω. Πες μου ότι μ' αγαπάς. Είπες τίποτα και δεν τ' άκουσα. Δεν το ξέρεις ότι σε αγαπάω. Το ξέρω, αλλά έχω πολύ καιρό να τα ακούσω. Σε αγαπάω. Πες μου ότι θα με παντρευτείς κιόλας. Έλα βρε αγάπη μου. Καλά. Θα με πάρετε παρανυφάκι. Αγγελικούλα. Τι είναι αυτό? Όχι και αυτό. Είναι η Αγγελικούλα, η ανεψιά της Ασπασίας. Θα με παρανυφάκι στο γάμο. Και τι έκανες κρυμμένη εκεί μέσα? Με την αγριεύεις. Εσύ ποιος είσαι? Εγώ είμαι... τίποτα. Ποιος είμαι? Ένας περαστικός. Α, ξέρω ποιος είσαι. Ο κουμπάρος. Α, όλα τα ξέρει το άτιμο. Μου έδειξε φωτογραφία η θεία. Ας είναι καλά αυτή η θεία. Τώρα τι γίνεται? Άντε θα το απαντήσεις. Θα τον παντρευτείς, ναι ή ου? Βρε τι έχω πάσει. Πρόσεξε τι θα απαντήσεις, Έχω και μάρτυρα τώρα. Σταμάτα τώρα, δεν είναι ώρα για αστεία. Καλά, τι αστεία, σοβαρά μιλάει. Θα τον παντρευτείς? Εσύ τι θέλεις, Αγγελικούλα μου? Να τον παντρευτείς. Γιατί? Για να με κάνετε παρανυφάκι. Α, έχει προσωπικά ωφέλη από αυτό το γάμο το παιδί. Δεν θα με κάνετε παρανυφάκι? Πόσα με? Ναι, αλλά Αγγελικούλα μου, ξέρεις τι, δεν θα παντρευτούμε τώρα κοντά. Από εβδομάδα. Όχι, θα το καθυστερήσουμε λίγο, έχει κάτι δουλειές ο γαμπρός. Αλλά πρόσεξε, δεν θα το πεις πουθενά. Αυτό θα είναι το μυστικό μας. Έτσι και το πεις, αυτό το μυστικό γάμος δεν πρόκειται να γίνει. Κι ούτε κι εσύ θα γίνεις παρανυφάκι. Άσε που μπορεί να φάνε ξύλο και τρεις. Και μπορεί, λέμε τώρα, να σε φάει και κανένας δράκος το βράδυ. Κόφτο. Εντάξει, δεν το λέω σε κανέναν. Έτσι, μπράβο. Μόνο στην μπουμπού μου. Ποια είναι η μπουμπού πάλι? Δεν ξέρετε την μπουμπού μου? Α, πώς, βεβαίως, γνωριζόμαστε. Εντάξει, την μπουμπού πες το. Άλλωστε η μπουμπού τα άκουσε όλα, Όχι, γιατί κοιμάται. Α, τέλος πάντων. Λοιπόν, εντάξει, μόνο στην μπουμπού θα το πεις. Έτσι, Αγγελικούλα μου. Ο λόγος μου συμβόλαιο. Μπράβο, Κωστάκη. Να την πήγαινα για ύπνο τώρα. Μουά. Μπράβο, άτε. Για να αισθάνομαι καλά. Καλά, αυτή εδώ κοιμάται. Έπρεπε να κάνει πρόβα στο φουστάνι της και την έφερε στο να κοιμηθεί εδώ. Το κολόπεδο. Σταμάτα τώρα, με έχει ενώσει κρύος εδώ, σταμάτα. Βλαμμένο να πάει να κρυφτεί κάτω από τον ηφικό. Λες δεν του δημιουργήσαμε παιδικά τραύματα. Σιγά μωρέ το σκάτο. Αυτό τι μας δημιούργησε? Ασπανάτη, φύγε τώρα. Κάτσε, πού πας, μισό λεπτάκι, μου χρωστάς μια απάντηση. Καληνύχτα. Έλα βρε, Χριστινάκη. Έλα, τώρα που βρήκαμε και το παρανυφάκι. Έλα καλέ. Μπα, τι ευχάριστο ήταν αυτό. Γιατί δεν πήγε στο πάρτι του γαμπρού? Γιατί δεν γουστάρω να βλέπω τα μούτρα του. Μπορώ να μάθω γιατί τον αντιπαθείς τόσο πολύ. Ξέρεις πολύ καλά γιατί τον αντιπαθώ. Γιατί αν δεν ήταν αυτός, τώρα η ζωή μας θα ήταν διαφορετική. Εκεί που πήγαιναν τα πράγματα να μπουν σε έναν δρόμο, παρουσιάζεται η εγκυμοσύνη. Μετά ο χαρούλης, τώρα ο γάμος. Μετά τα γεννητούρια, μετά τα βαφτίσια, μετά να πάει το παιδί σχολείο, να τελειώσει το παιδί από το σχολείο. Και όταν με το καλό μπει στο πολυτεχνείο, τότε να κοιτάξουμε κι εμείς τη σχέση μας, έτσι. Έχεις την υπερβολή στο αίμα σου. Σ' όποιον αρέσω, εντάξει. Μωρ, τι μας λες.
Κουμπάρε. Τι έγινε? Δεν έρχεσαι σιγά σιγά προς την εκκλησία? Τι να έρθω να κάνω, αφού ακόμα δεν ήρθε η νύφη. Δεν έχει σημασία, αλλά εσύ τι κάθεσαι και κάνεις εδώ? Σκέφτομαι. Τι πράγμα? Για μας. Δεν μου λες επίτηδες, το κάνεις? Μα κάτω μου να σας ζήσουνε. Ευχαριστώ πολύ και στην Κατερινούλα σας. Σήκω πάνω κτίνος, τι θα μου δημιουργήσει επεισόδιο? Να τους χαίρεστε. Ευχαριστώ πολύ και στο Γεωργάκη σας, μια καλή τύχη. Δεν μου λες φυρί, το βάζα μου κάνεις σκηνή? Πεθαίνω όταν τζατίζεσαι. Τι θέλεις εσύ εδώ? Μπορείς να ηρεμήσεις μισό λεπτό? Πάρε τη διατέλεια και κάνε το με βοηθάς. Θέλω να σου μιλήσω, καταλαβαίνεις? Πάρε δρόμο, παιδάκι μου. Δεν πάω πουθενά. Άφησέ με να περάσω. Όχι. Θα βάλω τις φωνές. Καλύτερα να μαζευτούν όλοι εδώ πέρα να τους εξηγήσουμε τι συμβαίνει. Να. Ορίστε, μας προέκυψε και ζόρι και εσάς. Εσύ να τα βλέπεις αυτά, γιατί δεν παίρνεις παράδειγμα από τη Σάσα? Συγγνώμη, τι ακριβώς παράδειγμα να πάρω από τη Σάσα? Η Σάσα είναι μια γυναίκα που χαίρεται τη ζωή, την απολαμβάνει. Δεν τρέπεται ούτε για αυτό που είναι, ούτε για αυτό που νιώθει. Ωραία, φτιάξτε με τη Σάσα. Πάρτε, Άρε, Αντώνη. Πού πήγε αυτός? Πάνω. Τουαλέτα? Τι τουαλέτα, καλέ, νόημα σου έκανε, σχεδόν σε περιμένει απάνω. Σε τρόμαξα. Δεν το ξέρω έτσι εδώ. Έλα, αφού η Σάσα με είδε ότι ανέβαινα. Σιγά μη σε παρακολουθούμε κιόλας. Μα έτσι μου έρχεται να κατεβώ τώρα κάτω και να του τα πω όλα. Σταμάτα, καλώς έρχεται. Στον διάβολο. Στην τουλάπα, γρήγορα. Στην τουλάπα. Πήγαινε, παιδάκι μου, στην τουλάπα τώρα. Ναι. Τι κάνεις εσύ εδώ? Έκπληξη. Δεν με περίμενες? Πότε ήρθες? Γιατί δεν είσαι στο στρατό σου? Τι θα πούμε τώρα, μας εδώ να μου λες? Ήρθα ως κουμπάρος να δω τη μαμά της κουμπάρας μου. Κακό είναι? Κάκιστο. Λοιπόν, θα πούμε ότι ήρθες να μου στήσεις κανένα μεροκάματο τώρα που σε φαντάρωσε, εντάξει? Ήρθα για να μιλήσουμε και θα μιλήσουμε. Άκουσα φωνές, κάποιος είναι, άκουσα φωνές. Αμάν πια αυτή η μανία καταδίωξης. Μπορώ να σου μιλήσω? Όχι, δεν μπορείς, φύγε, σε παρακαλώ. Με εξοργίζεις γιατί θα... Τι? Ανοίξατε τα μεγάφωνα. Θα τα άνοιξε ο Λουκάς επίτηδες για να ακούμε τι λένε, Να ακούσουμε. Τι θέλεις, δεν καταλαβαίνω. Τώρα, περίμενε και θα καταλάβεις. Τι κάνεις εκεί? Τι πάει να της κάνει? Λέτε να τη χτυπήσει! Σκάσε, μωρέ, σκάσε! Άκου. Τι κάνεις, τρελαθιές? Κάτι γίνεται και απάνω. Σκέφτε να ακούσουμε. Μην τολμήσεις να βγάλεις το παντελόνι σου. Πέτρο, νερό! Μην κλειδώνεις. Θέλω να το κλειδί. Πέτρο, νερά! Δεν μπορώ να καταλάβω πώς θα καταφέρνει αυτός ο άνθρωπος και έρχεται πάντα πάνω στην πιο ακατάλληλη στιγμή. Δεν λες πως δεν μας έκανε τσακωτούς. Τέλος πάντων, φεύγω εγώ, πάω στο στρατόπεδο να υπηρετήσω και λίγο, έτσι. Τι μπορεί να συγγενείς, ρε παιδί μου. Είσαι στρατιώτης με συναίσθηση του καθήκοντος. Τι θέλει, να με παντρέψει? Το έχει βάλει αμέτη Μουχαμέτη. Καλά, και πώς ήρθε αυτό? Είναι να μην της μπει κάτι στο ξερό της στο κεφάλι. Τι γιαγιά, πλάκα είχε. Σε είδε, λέει, πικραμένο στο γάμο. Ήσουν εσύ πικραμένο στο γάμο? Έλα, βρε Χριστίνα, με μέρα θα τα βάλεις τώρα. Όχι, λέω, μήπως ήσουνα. Και δεν μου λες πώς είναι αυτή που θέλει να με παντρέψει? Πού θες να ξέρω.
Εσύ γιατί ρωτάς? Όχι, λέω, μήπως είναι καμιά καλή περίπτωση. Αντώνη! Εντάξει, έλα, πλάκα κάνω. Όλα τα περίμενα ότι θα σε προξενεύουν και μέσα στο ίδιο μου το σπίτι. Έλα, μωρέ, θα τις περάσει, σιγά. Α, δεν την ξέρεις καλά τη γριά Μαρκάτενα. Ή να μην το βάλει πείσμα. Ώστε έτσι, το έβαλε μπρος το προξενιό. Ήθελα να ξέρω πώς τα κανόνισε πίσω από την πλάτη μου. Είδες όμως σύμπτωση να λείπετε όλοι. Να δεις που αυτή μου το πήρε το βιβλιάριο. Έλα, μωρέ, την έχεις ικανή για κάτι τέτοιο. Όχι, αυτό δεν είναι τίποτα. Την έχω ικανή για πολύ χειρότερα. Έλα τώρα, αντί για Γιούλα. Και. Πώς είναι η υποψήφια? Τίποτα το ιδιαίτερο, μια συνηθισμένη κοπέλα. Δηλαδή, σαν να λέμε, ούτε να γυρίσεις να την κοιτάξεις. Λέω, δηλαδή, σαν να λέμε, ούτε να γυρίσεις να την κοιτάξεις. Μπορώ να κοιτάξω εγώ άλλην? Ξέρω εγώ, καμιά φορά. Ναι. Τώρα, ειλικρινά πες μου, δεν σε πειράζει που θα βγω έξω με τη Μαρίνα? Μα γιατί να με πειράξει, αγάπη μου? Ουφ, μωρό μου. Να ξέρεις τι βάρος μου βγάλες από πάνω μου. Μα γιατί δεν καταλαβαίνω. Γιατί μια άλλη γυναίκα στη θέση σου θα μου απογόρευε να πάω. Μια Κατίνα, ναι. Μια Χριστίνα, όχι. Καλά σου μιλάω ειλικρινά. Με εντυπωσιάζεις. Αντώνη μου, δεν έχω εμπιστοσύνη εγώ στον άνθρωπό μου, για το όνομα του Θεού. Και πού λέτε να πάτε? Δεν έχουμε αποφασίσει ακόμα. Γιατί δεν πάτε στον κάκτο? Εκεί που πάμε οι δυο μας. Ναι, ωραία δεν είναι, ναι. Καλά, δεν σε πειράζει να πάω εκεί με μια άλλη γυναίκα? Γιατί να πειράξει? Χριστίνα, ειλικρινά. Είσαι πολύ εντάξει. Δηλαδή, είσαι υπεράνω. Το ξέρω, αγάπη μου. Δόξα τω Θεώ, ακόμα. Έλα, πέρασε. Τι επεισοδιακή βραδιά κι αυτή. Εντάξει, απλώς έτυχε να πέσουμε πάνω σε δύο τρελές. Μωρέ, ντρέπομαι το συγκάτοικό σου. Το Μανώλη, σοβαρολογείς? Μα να του κουβαληθούμε βραδιάτικα του ανθρώπου. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Ο Μανώλης είναι πολύ εντάξει, παιδιά. Το δεις, κάτσε. Μανώλη! Μανώλη! Θα πιεις κάτι? Σίγουρα κάτι για να συνέρθω. Γεια. Τι γίνεται? Να σας συστήσω από εδώ η Μαρίνα. Χαίρομαι πολύ. Επίσης. Τι έγινε, ρε, τι έχεις? Τίποτα δεν έχω, απλώς να. Δεν είμαι μόνος. Μήπως πρέπει να πηγαίνουμε? Τι έγινε, ρε, ποια είναι μέσα? Δεν είναι αυτό που φαντάζεσαι. Λέγε ποια είναι τώρα. Η μάνα μου. Η κυρία Νίτσα. Σοβαρολογείς, πότε ήρθε? Τώρα, πριν λίγο, εκτάκτος. Η μάνα του μένει στο λουτράκι. Έλα, πήγαινε φώναξε την Αρίνα. Να τη φωνάξω. Ρε, φώναξα, δεν υπάρχει Είσαι πρόβλημα. σίγουρος? Άντε, πήγαινε που σου λέω. Μανά! Καλά μας φτιάχνει κάτι γλυκά η μάνα του και μας στέλνει. Δεν φώναξες, γιώκα μου. Α, ο Αντώνης. Τι κάνεις, Αντώνη? Καταραίω. Βρε, για να σε δω εσύ, ομόρφινες, ψήλωσες, σου πήγε ο στρατός μια χαρά. Σιγάρε, μαμά, το ξέκανες. Με συγχωρείτε κιόλας, αλλά τόσο δά το ξέρω. Το χτάριζες να πάθει. Θυμάσαι ο Ντονάκη. Το θυμάμαι, πώς δεν το θυμάμαι. Ξεχνιούνται αυτά τα πράγματα. Με την κοπέλα δεν θα με συστήσεις. Ναι, σωστά. Λοιπόν, από εδώ η Μαρίνα, από εδώ, όπως ήδη ξέρουμε, η μητέρα του Μανώλη. Χάρηκα. Κι εγώ αφάνταστα. Και δεν μου λέτε εσείς τώρα Φερρυπίν, τα έχετε? Έλα ρε Μανώλη, πάνε λίγο τη μάνα σου. Καλέ μαμά, τι ερωτήσεις είναι αυτές? Γιατί νέα παιδιά είναι. Δεν πειράζει, το έχω συνηθίσει από τη μάνα μου. Ναι, εμείς οι μάνες μοιάζουμε. Και η μάνα η Γκρέκα και η μάνα Τούρκα επίσης. Προς το παρόν είμαστε απλώς φίλοι. Α, μάλιστα. Και προς το μέλλον πώς το βλέπετε? Μανώλη! Μαμά! Λοιπόν, εγώ να πηγαίνω τώρα. Ό,τι ήταν να δω, το είδα. Ναι, καλύτερα να πηγαίνεις. Κι εγώ πρέπει να πηγαίνω, είναι αργά. Α, ωραία, θα έρθεις μαζί μου, θα σε πάω εγώ. Δεν ξέρω αν βολεύει, εγώ πηγαίνω στην Ηλιούπολη. Ο δρόμος μου είναι. Στο λουτράκι δεν μένετε. Πώς θα πάω στο λουτράκι, μέσω με Ηλιούπολη πάω. Καλύτερα να πάρω ένα ταξί. Όχι, μαζί θα πάμε. Όχι, λοιπόν, έλα γόρι μου να σε φιλήσω, γεια. Καληνύχτα, μαμά. Έλα εδώ εσύ. Καληνύχτα, Αντώνη. Καληνύχτα, Αντωνάκη. Θα το ξαναπούμε εμείς, Θα τα πούμε. Αυτό ήταν, την πήγα μέχρι την πόρτα της. Σαν δεν τρέπεσαι. Ανατρέπαμε. Εγώ φταίω που δεν την άφησε τις βουλιαγμένες να περπατήσει. Έσχος. Αυτό μόνο έχω να σου πω. Έσχος. Μαράει στο διάλογο που θα μου πεις και έσχος, ακούει και ο Μανώλης. Ναι, τώρα τον τράπηκε στο Μανώλη. Όταν ρεζιλεύεσαι μπροστά του. Όχι, δεν σ' άφηνε να πατρολογέσαι μπροστά στα μάτια μου τη μοδίστρα. Δεν είναι μοδίστρα. Μοντελίστη είναι. Σιγά μην είναι και κοκό Σανέλ. Ρε Χριστινάκη. Τι θες?
Βρε, αμφιβάλλεις για μένα? Όχι βέβαια. Μου λες κάτι. Μήπως ζήλεψες λιγάκι? Πάρα πολύ λιγάκι, τόσο δάλι βουλάκι. Πάω να σου βάλω κάτι να πιείς, Καλώς, Βασία μου, εγώ είμαι. Μπα, δεν τη βγάλαν ακόμα τη θεία μου από το χειρουργείο. Μπα, δεν μας λένε, όχι. Τέλος πάντων, εσείς τι κάνετε, πήρε το Ρίτα? Α, αύριο έρχονται τελικά. Ωραία, ναι. Ναι, σε ευχαριστώ, Βασία μου, σε ευχαριστώ. Την ευχή της να έχεις, άντε, γεια. Εντάξει. Τι σου είπα, ότι χειρουργεί τη θεία μου, τώρα άμα το χάψανε. Ωραία. Οι νεόνυμφοι πότε έρχονται? Αύριο. Βέβαια, ο Χάρης θα πάει κατευθείαν στο νησί για να δει τον πατέρα του. Α, πολύ ωραία. Έτσι να γλιτώσετε και λίγο καιρό από αυτό το βλαμμένο. Τώρα που είπες βλαμμένο, αυτή η κοπέλα τι κάνει? Ποια κοπέλα? Αυτή που σου προξένευε η πεθερά μου, πώς τη λέγανε? Έλα, βρε αγάπη μου, δεν έχει περάσει και τόσο πολύ καιρό που να μην θυμάσαι το όνομά της. Μαρίνα τη λένε. Α, ναι, Μαρίνα. Τι κάνει? Χέρι άκρας υγείας. Εννοώ σε σχέση με σένα τι κάνει. Α, μέχρι προχθές έπαιρνε κάθε μέρα τηλέφωνο και μου ζητούσε να βγούμε. Α, τον εμφίδιο. Μετά εξαφανίστηκε. Δόξα τω Θεώ. Η αλήθεια είναι ότι και εγώ την έφτιασα πολύ χοντρά. Καλά τι έκανες. Όχι, δεν τις έκανα καλά. Γιατί εγώ με τις γυναίκες είμαι υπότης. Ναι, όλες τις άλλες, ναι. Α, τι έγινε, τι έχουμε, παράπονα. Για περίμενε μισό λεπτάκι και θα σου πω. Αντώνη, τηλέφωνο. Άστο, δεν πειράζει. Ο Μανώλης και ο Αντώνης αυτή τη στιγμή απουσιάζουν. Αφήστε το μήνυμά σας και κάτι θα γίνει. Αυτό περιμένω κι εγώ. Κάτι να γίνει. Η Μαρίνα είμαι. Πάρε με να κανονίσουμε. Σου χρωστάω κέρασμα. Ποιος ήτανε? Η Δεσποινής Μαρίνα. Και τι είπε? Τι κέρασμα σου χρωστάει? Α, προχθές είχαμε βγει έξω για καφέ. Καφέ? Ναι, δηλαδή, όχι με δικιά μου πρωτοβουλία. Η γιαγιά πήρε τηλέφωνο και υποχρεώθηκα και πήγαμε και πιαμε ένα καφέ. Μόνο καφέ? Εντάξει, φάγαμε και από ένα κρουασάν. Αντερλίκωσε και κρουασάν και εσύ ο κουβαρτάς έσαι τα κεράσματα. Έλα, πάμε τη βολτίτσα μας τώρα. Εσύ, Αντώνη, δεν έχεις έσοδα, είσαι βαντάρος. Δεν σου πες να στα τρώει μια κι άλλη στα κρουασάν. Πάμε, βρε μου, δεν έχουμε πολύ χρόνο. Να της πεις να μην σε ξαναπάρει τηλέφωνο. Μα δεν μπορώ να της πω τέτοιο πράγμα. Ωραία, τότε να αλλάξει τηλέφωνο. Λοιπόν, δεν πάμε να φύγουμε τώρα και τα λέμε στο δρόμο? Καλά, πάμε. Αν και μου κόπηκε η διάθεση, αλλά τέλος πάντων. Γυρίζει που λες ο λοχαγός στους νέους και τους λέει: ωραία, καθαρίσετε τους καμπινέδες. Άντε τώρα τραβάτε και για αποψήλωση. Καλά, μιλάμε, τα καβάδια πήξανε πρώτη μέρα στην πίεση εκεί. Τι έχεις, καλέ? Τίποτα, λίγο κουρασμένη είμαι. Ποια ταινία είδατε με τη Μαρίνα? Τι με κοιτάς αχάνος, δεν σε πήρε η γιαγιά τηλέφωνο και σου είπε να την πας σινεμά? Και εσύ που το ξέρεις? Όλα τα ξέρω εγώ. Είσαι εσύ μία γάτα με πέταλα. Ναι. Δεν μου λες, Αντώνη, τι θα γίνει τελικά με το Μαρινάκι? Σαν τι να γίνει? Θέλω να πω, γελάσαμε με αυτό το προξενιό, να είναι καλά η κοπέλα και η γιαγιά καλή τσόρα, ωραία περάσαμε. Ναι. Ναι. Πού θα πάει αυτό το βιολί? Δεν το έχω σκεφτεί ακόμα. Ναι. Επειδή το έχω σκεφτεί εγώ, λοιπόν, αύριο το βράδυ θα την καλέσει στο σπίτι. Στο σπίτι σου? Ναι, θα έχω φροντίσει εγώ να λείπουν όλοι. Και η γιαγιά τι θα πει? Μην ανησυχείς. Γιαγιά, άμα ακούσει για το Μαρινάκι, θα πετάξει τη σκούφια της. Κάτσε, και για ποιο λόγο να καλέσω εγώ τη Μαρίνα στο σπίτι σου και μάλιστα να είμαστε εγώ και αυτοί ολομόναχοι? Α, δεν με άφησες να ολοκληρώσω, Αντώνη μου. Δεν θα είσαστε ολομόναχοι. Στην κουζίνα θα είμαι κι εγώ. Κάτσε, μισό λεπτό για να καταλάβω. Παρακαλώ. Δηλαδή, εγώ και η Μαρίνα θα είμαστε στο σαλόνι και εσύ θα είσαι στην κουζίνα. Μπράβο, ωραία, με την πρώτη τα βιάσες. Και για ποιο λόγο θα τη φωνάξω? Θα τη φωνάξεις για να της πεις ότι εσύ και αυτή πάπαλα. Και αν με ρωτήσει γιατί? Θα της πεις ότι υπάρχει μια άλλη στη ζωή σου, μια στρίγκλα. Μια γυναίκα Κέρβερος, μια γάτα με πέταλα που έτσι και πες τα νύχια της. Και αν με ρωτήσει ποια είναι αυτή η γυναίκα? Θα της πεις ένα φανταστικό όνομα.
Το κατάλαβες, Αντωνάκη, ή θες να το επαναλάβω? Αυτό που κατάλαβα είναι ότι εσύ θα βρίσκεσαι στην κουζίνα και θα μας παρακολουθείς. Σιγά με κολλήσω και τα αυτιά μου στον τοίχο. Τότε δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο να βρίσκεσαι εσύ μες στην κουζίνα. Εγώ πάλι δεν καταλαβαίνω άλλο. Υπάρχει κάτι που δεν πρέπει να ακούσω? Όχι βέβαια. Ωραία, τότε δεν υπάρχει πρόβλημα. Και δεν μου λες, όλο αυτό το σχέδιο είναι δικό σου? Και βέβαια δικό μου, δεν καταλαβαίνω τι θες να πεις. Όχι, γιατί εμένα πίσω από αυτό το κόλπο μου μυρίζει Σάσα. Θα έπρεπε να ντρέπεσαι. Η Σάσα Γερμανούλα δεν έχει ιδέα, αφού εγώ σκέφτομαι τώρα πώς θα της το φέρω να έρθει μαζί μου στην κουζίνα. Α, μάλιστα, θα είναι και η Σάσα στην κουζίνα. Θέλω να έχω μια παρέα, κακό είναι. Καλά. Ωρεξούλα βλέπω. Αυτή τη φορά τους πέτυχα της ασπασίας. Πεινούσα κιόλας. Βέβαια, μόνο το δικό μου το στομάχι έχει γίνει κόμπος. Α, δεν καταλαβαίνω γιατί. Θες μια μπουκιά, έλα. Να. Άσε με, σε παρακαλώ. Τι το θέλεις τώρα, σβήστο. Αν δεν είχα κι αυτό. Σαν να μένα κάρβουνα κάθεται. Μα εγώ της είπα να ερεμήσει. Αχ, τι να σου πω, δεν μπορώ να καταλάβω από πού της ήρθε και σκάρωσε το απόψινό. Εγώ την ασπαθώ, τα θεωρώ φοβερές. Κατηνιές δεν με αρέσουν καθόλου, Αντώνη μου. Κατά βάθος εντρέπομαι. Ξέρεις τι γίνεται. Δεν με εμπιστεύεται. Γυναίκες. Α, τι λέτε εδώ? Όχι, τίποτα, μου έλεγε ο Αντώνης για ένα επιλοχία. Λοιπόν, με το που θα έρθει αυτή εδώ, θα της τα πεις και θα τη διώξεις. Καλά τώρα, μισό λεπτό. Δεν θα της προσφέρω ούτε ένα ποτό. Όχι. Καλά, ποτό προσφέρουμε και στο περαστικό. Τέλος πάντων, ένα ποτό. Και μην τυχόν και απομακρυνθείτε από το σαλόνι. Είναι αυτά που λες τώρα, να απομακρυνθούμε και να πάμε πού? Ξέρω εγώ, στεράτσα, στον κήπο. Είναι καλά, για όνομα του Θεού, κυνηγητό θα παίξουνε. Στον καναπέ θα καθόσαστε για να ακούω τι λέτε. Ήρθε, άντε πήγαινε γρήγορα. Κάτσε, μισό. Ας το φάει, παιδάκι μου, και πήγαινε να ανοίξεις τώρα μισό. Μαρίνα. Πάμε τώρα μέσα μας. Όπως είπαμε, έτσι. Εντάξει, είναι ήσυχη. 5 λεπτά διορία σου. Τι μου και το βουησιάκι. Ευχαριστώ. Τα παγάκια. Τα παγάκια, ναι. Μισό λεπτάκι και έφτασαν και τα παγάκια, Ορίστε και τα παγάκια. Ωραία. Μισό λεπτάκι να βάλω και για μένα. Παγάκια. Λοιπόν... Στην υγεία μας. Με συγχωρείς μισό λεπτό, έτσι. Παρακαλώ. Μην πεις ποιος είναι. Α, ναι. Γεια σας. Τι κάνετε? Βράζουμε στο ζουμί μας. Α, πάρα πολύ ωραία. Γιατί δεν της μιλάς? Βεβαίως. Πες της να ξεκουμπιστεί. Δώστε της λίγο χρόνο. Αν σε 3 λεπτά δεν έχει φύγει, μπουκάρω και τα κάνω όλα λίμπα. Είναι εκτός ελέγχου, δεν μπορώ να τη συγκρατήσω. Όχι. Δεν νομίζω ότι θα χρειαστεί κάτι τέτοιο. Ναι, και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Ψάχνεις κάτι? Ένα σταχτοδοχείο. Μέσα στην κουζίνα έχει. Α. Πού πας? Εγώ θα στο φέρω. Δεν σηκώνω κουβέντα, έτσι. Αντώνη, άστο, δεν πειράζει. Όχι, έρχομαι τώρα. Συγγνώμη, αλλά για να βρεις κάτι εκεί πέρα μέσα... Τι είναι αυτό?
παστίτσιο. Και γιατί το έφερες? Το έφερα για το ποτό. Τι ξέρω, Σφύρι, θα το πίναμε. Δεν έφερες καλύτερα τίποτα ξηρούς καρπούς, καμιά ηλίτσα? Ναι, γιατί όχι. Πάντως εμείς στα μέρη μας, στο Μεσολόγγι, το συνηθίζουμε. Το κονιάκ με το παστίτσιο. Α, κλασικά. Και σε μπαράκι να πας μαζί με το ποτό, τσακ, θα σου βγάλουν και ένα κομματάκι παστίτσιο. Πρώτη φορά τα ακούω. Κι εγώ. Το άκουγα μέχρι τη στιγμή που το είδα. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, εγώ τώρα πάω αυτό μέσα. Λοιπόν, μήπως πείνασες να τα αφήσω? Όχι. Πάντως, αν τυχόν και σου έρθει η πείνα, μην τραπείς, έτσι. Αντώνη. Πείνασες. Αν το θυμηθείς και σου είναι εύκολο. Το σταχτοδοχείο. Μάλιστα, μη στεναχωριέσαι, βασίσω απάνω μου, έτσι. Έρχομαι. Ορίστε και το σταχτοδοχείο. Ορίστε και η ξηρή καρπή. Άψιος. Παραδέχεσαι? Και μετά? Θα ήθελα να σου μιλήσω για μένα. Κοίτα, εγώ δεν επιμένω. Αλλά αν το θέλεις πολύ... Ξέρεις, Αντώνη, εκ πρώτης όψεως φαίνομαι κάπως συντηρητική. Όμως, όταν έχω να κάνω με άντρες, ξεπερνώ τα όρια. Τι έπαθε? Οπα! Στάθηκε τα μύδωρα στο λαιμό, έτσι. Έλα, Χριστός. Έλα. Λίγο νερό. Νερό, μισό λεπτάκι, έρχομαι. Εντάξει είμαι, μου πέρασε. Ζέστη! Τι ζέστη είναι αυτή? Ζέστη, εσύ προηγουμένως κρύωνες. Ναι, προηγουμένως κρύωνα, αλλά τώρα ξαφνικά έτσι μου ήρθε μια φούντωση. Βράχηκες. Μα τι σου λέω τόση ώρα, παιδί μου, έριξα λίγο νερό πάνω μου έτσι από μόνος μου για να συνέλθω. Ναι, αλλά τώρα κάνει ρεύμα και θα κρυώσεις. Βγάλε το πουκάμισό σου. Όχι, εντάξει με μωρέ, δεν πειράζει. Δεν κάνε στεγνώσει πάνω σου. Βγάλε το που σου λέω. Λες, Όχι, εντάξει με. Δεν χρειάζεται, άλλωστε τι θα πάθω. Μητρικά. Δεν πιστεύω να με ντρέπεσαι. Εγώ εσένα, όχι καλέ, γιατί να σε ντράπω. Σκουπίσου τουλάχιστον. Σωστά, έχεις δίκιο. Πάω να σκουπιστώ, έτσι. Είσαι λιγάκι νευρικός. Φαίνεται, Κάθε φορά που συναντιόμαστε είσαι νευρικός, αλλά απόψε παρά είσαι. Απόψε είμαι για να είμαι. Δεν μου λες. Σου συμβαίνει κάτι γενικότερα, θέλω να πω. Εμένα, όχι. Τι να μου συμβαίνει, μια χαρά είμαι. Αντώνη, να σου κάνω μία ερώτηση. Ευχαρίστως. Να με συγχωρείς κιόλας, είναι κάτι αδιάκριτο. Όχι, προχώρα. Να, ήθελα να σε ρωτήσω. Έχεις κάνει ποτέ σχέση με γυναίκα? Αντώνη? Άσε με. Με δουλεύεις? Εγώ 2 γυναίκες αγάπησα μόνο στη ζωή μου. Ποιες? Τη μαμά μου και την Μπιμπιμπό. Γιατί να μην μπορώ να παντρευτώ ούτε τη μια ούτε την άλλη. Αντωνάκη, αυτά δεν είναι φυσιολογικά πράγματα. Τι θες να πεις, ότι είμαι ανώμαλο? Όχι προς Θεού, αλλά δεν λέω, καλή είναι η μαμά, ακόμα καλύτερη η Μπιμπιμπόλα. Θα έπρεπε να έχεις γνωρίσει κι άλλες γυναίκες. Καλά, άμα μεγαλώσω. Να μεγαλώσεις? Πώς ακόμα να μεγαλώσεις, βρε Αντώνη, κοτσάμ άντρες είσαι, σε λίγο κοντεύεις τα 30. Όλοι τα ίδια μου λέτε. Και εσύ και η μαμά μου και η παιδοψυχολόγος. Πηγαίνεις σε παιδοψυχολόγο? Αμέ, γιατί με βοηθάει να κόψω μια κακιά συνήθεια που έχω από μωρό. Τι κακιά συνήθεια? Να, όταν θυμώνω,
Κάνω κάτι που δεν είναι σωστό, λέει. Δηλαδή τι κάνεις? Θύμωσα τώρα. Αντώνη, θα ήθελα πολύ να σε βοηθήσω, αλλά βρίσκομαι κι εγώ σε μια φάση που ψάχνω για έναν άντρα όριμο. Και εμένα τι με νοιάζει. Νομίζω ότι καλύτερα να πηγαίνω. Αντώνη, καληνύχτα. Καληνύχτα, καληνύχτα. Από εδώ. Αν δεν πάρει κανένα τηλέφωνο. Ναι, δεν θα καθούμε, εμείς θα αναπολκέσαι. Και μην με μαρτυρήσεις τη γιαγιά σου, έτσι. Μην είναι ήσυχος. Έγινε, να σε καλά, βρε, να σε καλά. Λοιπόν, καληνύχτα, χάρηκα πάρα πολύ. Πώς ήμουνα? Ωραία, δεν το έπαιξα. Ακούς εκεί, να μην χαθούνε. Μπορεί να χαθούνε και να μην ξαναβρεθούν. Τι να της έλεγα δηλαδή? Μην απαντήσεις, στάσου στο ύψος σου. Δεν φαίνεται που έγινα και ρεζίλιο, ότι δεν έχω πάει ποτέ με γυναίκα. Θύχτηκε ο Καζανόβας. Μη δίνει σημασία, γλυκιά μου. Εγώ φταίω, δεν φταίει κανένας άλλος. Εγώ τώρα να πηγαίνω, Χριστινάκη μου. Ναι, Σασουλιανή μου, σε ευχαριστώ για τη συμπαράσταση. Έλα τώρα. Αλίμονο, γι' αυτό είναι οι φιλενάδες. Καληνύχτα. Μπορείς να μου πεις που έκανα λάθος? Όταν φύγεις, βρεις τα φώτα, Μισό λεπτάκι λίγο. Άσε με, σε παρακαλώ, δεν έχω διάθεση. Άκου να δεις, σε μένα δεν περνάνε αυτά. Εγώ δεν είμαι κανένας φλούφλης να μου λες δεν έχω διάθεση και να φεύγεις. Εντάξει, δεν έκανα αυτά που μου είπες, αλλά τελικά την έδιωξα. Και δεν με νοιάζει που ρεζιλεύτηκα, γιατί αυτή η γυναίκα δεν σημαίνει τίποτα για μένα. Για μένα μετράς μόνο εσύ. Ένα μόνο σου ζητώ. Πίστεψέ με λιγάκι. Εντάξει, μωρέ, συγγνώμη. Τι ώρα θα γυρίσουν οι υπόλοιποι? Θα αργήσουν για να σε αφήσουν το πεδίο ελεύθερο. Τότε θα το εκμεταλλευτούμε, And the stars fade away.